And now, ladies and gentlemen, introducing the next contest of the evening. 3 rounds of 2 minutes under K1 rules in the 65-kilogram weight division. Introducing first to the red corner, Galery Kioska. Galery Kiosko. And now, ladies and gentlemen, introducing his opponent to the blue corner, Theodoros Kallionides. Σάββατο 18 Απριλίου στα δυτικά προάστια της Αττικής. Φίλες και φίλοι των μαχητικών αθλημάτων, καλησπέρα σας από την Σούνελ Αρίνα, το πρώην Ολυμπιακό Αθλητικό Κέντρο Πυγμάχη. Το πρώην Αθλητικό Κέντρο Πάλης. Εν τη ρήμη του λόγου, συνεπαρμένος από τα μαχητικά αθλήματα τα οποία έχουν κατακλείσει τους πρόποδες της Πάρνηθας αυτή την πολύ ωραία ανοιξιάτικη βραδιά. Ετοιμαζόμαστε να παρακολουθήσουμε το παιχνίδι ανάμεσα στον Θοδωρή Καλιονίδη και τον Γκλέρι Κιόσκου. Παιχνίδι το οποίο θα διεξαχθεί στην κατηγορία των 65 κιλών με κανονισμούς K1, 3 δίλεπτα, σε μια βραδιά η οποία φιλοδοξεί να βάλει ξανά το ελληνικό kickboxing στον διεθνή χάρτη του συγκεκριμένου αθλήματος. Υπό την αιγίδα του K1, του εμβληματικού ιαπωνικού promotion, το οποίο έχει ρίξει εδώ τα δίχτυα του προκειμένου να αντλήσει αθλητές για τις επόμενες διοργανώσεις του. Παρακολουθούμε το παιχνίδι της Undercard, το πρώτο τελευταίο παιχνίδι της Undercard ανάμεσα στους δύο αθλητές, τον Θοδωρή Καλιονίδη από την BG Academy, την διοργανώτρια BG Academy, την σχολή του Γιώργου Χαλκίδη και του Μπάμπη Παπαδόπουλου, και ο αντίπαλος του Γκλέρι Κιόσκου, ο οποίος προέρχεται από το Κιάτο, από τον αθλητικό σύλλογο Άλκημος, στον οποίο προείσταται τεχνικά ο Γιώργος Θεοδωρόπουλος. Το παιχνίδι ξεκινάει με την ένταση να αναμένουμε να ανέβει στα επόμενα παιχνίδια. Ένα αριστερό το οποίο δεν θα βρει το στόχο από τον αθλητή της μπλε γωνίας. Με τη μάχη να είναι στο κέντρο του ring. Ένα low kick σε εκείνο το σημείο. Αρκετή πυγμαχία στη συνέχεια ως απάντηση. Ένα αριστερό στο σώμα του Κιόσκου. Ο Καλιονίδης πίεσε. Αναγνωριστικά τα πρώτα δευτερόλεπτα από αυτό το τρίγυρο, το οποίο προφανώς και έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για μεγάλη μερίδα του κοινού, καθώς όπως ξαναείπαμε ο Καλιονίδης είναι αθλητής ο οποίος είναι εδώ της περιοχής της BG Academy και στη γωνία του βρίσκεται ο head coach της σχολής, ο Μπάμπης Παπαδόπουλος. Ψηλό λάκτισμα από τον Κιόσκου, είναι πιο μακρύς ο αλβανικής καταγωγής αθλητής. Θα απαντήσει με ένα αντίστοιχο high kick ο Καλιονίδης. Πάρα πολύ δύναμη εδώ στα χτυπήματα. Αποφεύγει το αριστερό του Αλβανού kickboxer ο Καλιονίδης. Το παρέ στη συνέχεια, αποφυγή και πάλι βλέπουμε τον Καλιονίδη να ψάχνει με το αριστερό του uppercut το σώμα του αντιπάλου του. Αποφυγές από τον αθλητή της BG Academy και πάλι αριστερό uppercut. Βλέπουμε ότι ψάχνει πάρα πολύ αυτή την πλευρά του Κιόσκου. Πολύ δυνατό τριάρι εν συνεχεία από τον Αλβανό. Και αρκετά λακτίσματα στη συνέχεια.
Η spin kick δεν θα φέρει εδώ κάτι το αποτελεσματικό, όμως σε κάθε περίπτωση είναι εντυπωσιακή. Το ίδιο και το back fist από τον Καλιονίδη, το οποίο όμως φεύγει στον αέρα. Άπερκα τώρα στο σώμα από τον Γκλερικιόσκου. Αποφύγει στη συνέχεια ο Καλιονίδης. Βλέπουμε ότι οι δύο αθλητές δεν καταβάλουν τεράστια αποθέματα ενέργειας σε αυτόν τον πρώτο γύρο, κάτι το οποίο μαρτυρά πως υπάρχει τακτική μέσα στο κεφάλι τους. Είναι σύνηθες όταν μιλάμε για τρίγυρα είτε στο kickboxing είτε στην πυγμαχία, οι αθλητές να μπαίνουν με τον γκάζι στο τέρμα, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Δεν υπάρχει ο χρόνος που υπάρχει σε ένα πυγμαχικό 12γύρο, όπου μπορείς να φέρεις το παιχνίδι στα μέτρα σου με πολύ πιο ήπιο ρυθμό. Εδώ ο χρόνος πιέζει, όμως αντίστοιχα πρέπει να βρεθεί και η λεπτή ισορροπία προκειμένου να μην αδειάσει όλο το καύσιμο στο ντεπόζιτο. Κάποια highlights από τον πρώτο δίλεπτο. Στον αγώνα στον οποίο προείσταται ο Θοδωρής Θεοδωρακάκος, ο κεφαλής των διαιτητών στην απόψινή βραδιά, στο Spartans Night, στο 5ο Spartans Night, μια διοργάνωση η οποία έχει ξεκινήσει και σιγά σιγά ανοίγει τα φτερά της, αποκτώντας έναν πιο διεθνή χαρακτήρα. Δεν είναι φυσικά η πρώτη φορά όπου φιλοξενούνται αθλητές από το εξωτερικό προκειμένου να γίνουν τα παιχνίδια, αλλά σε κάθε περίπτωση το φετινό, λόγω της ματιάς και όχι μόνο της ματιάς, λόγω της χείρας βοηθείας που δίνει το K1, το Promotion K1 από την Ιαπωνία, αναμένεται να προσελκύσει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον από τους φίλους των μαχητικών αθλημάτων. Ξεκίνημα δεύτερου γύρου στη μάχη των 65 κιλών ανάμεσα στον Θοδωρή Καλιονίδη και τον Γκλερικιόσκου. Λάκτισμα από τον Καλιονίδη, το ίδιο θα κάνει με ένα middle kick ο Αλβανός αντιπαλός του. Στη συνέχεια είδαμε κάποια χτυπήματα με τα χέρια. Η αποφυγή, ο Καλιονίδης γέμισε το τριάρι, αλλά δεν ήταν τόσο ισχυρό ώστε να προκαλέσει πρόβλημα στον Γκλερικιόσκου, τον αθλητή που προπονείται, ζει και προπονείται στο Κιάτο. Είναι πάντα ωραίο να βλέπουμε σχολές και από τα περίχωρα της Αττικής, αλλά πολλό δε μάλλον από μικρότερες πόλεις μακριά από αυτήν. Ο σύλλογος Άλκημος με τον προπονητή τον Γιώργο Θεοδωρόπουλο είναι ξεκάθαρα μια τέτοια περίπτωση. Χαμηλή ένταση και σε αυτόν τον δεύτερο γύρο. Αναμένουμε να δούμε προφανώς το all-in και των δύο αθλητών στο τρίτο δίλεπτο της συνάντησής τους. Χαμήλωσε ο Καλιονίδης, ωραίος συνδυασμός με τα χέρια εκεί από τον Κιόσκου. Το τζαμπ στη συνέχεια για να κρατήσει την απόσταση, στοιχείο το οποίο τον βολεύει. Είναι ψηλότερος ο Αλβανός. Δούλεψε λίγο στο σώμα του αντιπάλου του. Ωραίο το τζαμπ. Ο Καλιονίδης υπομονετικός. Πολύ ωραίο το high kick από τον Κιόσκου. Στη συνέχεια τελείωσε το συνδυασμό του με ένα αριστερό άπερκα, το οποίο πέρασε αρκετά και προβλημάτισε τον Θοδωρή Καλιονίδη. Λάκτισμα και πάλι τελείωμα με άπερκατ από τον Κιόσκου. Χαμήλωσε στη συνέχεια, εκεί πήγε να τον βρει με το δικό του αριστερό ο Καλιονίδης. Άστοχο το αριστερό hook για να τελειώσει την προσπάθειά του ο Κιόσκου με τον ίδιο τρόπο. Κάπου εδώ ολοκληρώνεται και ο δεύτερος γύρος στο παιχνίδι. Δεν έχουμε δει το εντυπωσιακό χτύπημα, δεν έχουμε δει το χτύπημα που έχει κάνει τη διαφορά και έχει καταδείξει την υπεροχή του ενός αντιπάλου σε βάρος του άλλου. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι ο αγώνας δεν έχει τα δικά του ενδιαφέροντα χαρακτηριστικά. Είμαστε έτοιμοι να παρακολουθήσουμε μερικές από τις καλύτερες στιγμές του διλέπτου, το οποίο προηγήθηκε και το οποίο φυσικά αποτέλεσε και την μέση, τον κορμό του αγώνα, πριν φτάσουμε στον καταληκτικό γύρο, ο οποίος θα κρίνει και τον νικητή αυτού του ματσαρίσματος. Αρκετή πυγμαχία από τους δύο αθλητές, ωραία κορακόρ. Εδώ είδαμε ότι ο Κιόσκου εκμεταλλεύτηκε την απόσταση, σήκωσε το λάκτισμα ψηλά, το high kick και τελείωσε στη συνέχεια με το jab. Μπάμπης Παπαδόπουλος και Γιώργος Θεοδωρόπουλος στις γωνίες τους, στον πάντοτε πατρικό ρόλο που έχουν οι άνθρωποι αυτοί δίπλα σε παιδιά τα οποία έχουν γεννηθεί το 2008 και το 2009, γιατί αυτές είναι οι ηλικίες. Το 2008 γεννημένος ο Καλιονίδης, το 2009 γεννημένος ο Γκλερικιόσκου, αρκετά πριν τα 20 τους χρόνια, ή τουλάχιστον στο κατόφλι των 20 τους χρόνων, τουλάχιστον ο Καλιονίδης που είναι γεννημένος το 2008.
Η ένταση έχει ανέβει, τα χτυπήματα έχουν μεγαλύτερο βάρος σε αυτόν τον τρίτο γύρο, είναι αυτονόητο. Δεδομένης και της εικόνας η οποία προηγήθηκε στους δύο που παρακολουθήσαμε νωρίτερα. Γόνατο, αν δεν απατώμε, είναι το πρώτο στον αγώνα από τον Γκλέρι Κιόσκου. Δεν είναι εύστοχο το low kick από τον Καλιονίδη. Στη συνέχεια με δύναμη ο Κιόσκου προσπαθεί να απειλήσει. Η front kick για να κρατήσει τον αντίπαλό του μακριά. Ένα ακόμα back fist από τον Αλβανό. Προσπαθεί να απαντήσει και το κάνει με αρκετά μεγάλη έκρηξη, αλλά πάνω στην άμυνα του αντίπαλου του Καλιονίδης. Αριστερό hook, στη συνέχεια το uppercut. Και αρκετά πόδια εν συνεχεία από τον Κιόσκου. Έβαλε το γόνατο στην αριστερή πλευρά του αντιπάλου του ο Θοδωρής Καλιονίδης. Το uppercut, έχει πέσει μια μασέλα, η οποία είναι του Γκλέρι Κιόσκου. Η γνωστή διαδικασία. Ο Γιώργος Θεοδωρόπουλος θα την πλύνει και μάλιστα θα βάλει και λίγα γκάζια εκεί στον αθλητή του. Τελευταίο λεπτό στον αγώνα. Η απόσταση έχει σπάσει, δεν είναι εύκολο από αυτό το σημείο να φύγουν καλά χτυπήματα. Πάει να εκμεταλλευτεί και πάλι το μεγαλύτερο μήκος χεριών του Αλβανός. Στη συνέχεια ο Καλιονίδης θα δουλέψει, γόνατο από τον Κιόσκου, απαντά με τον ίδιο τρόπο ο Καλιονίδης, το uppercut και στη συνέχεια το hook από τον Κιόσκου. Δεν ξέρω αν ήταν καθαρή τακτική, αν ήταν άγχος. Σίγουρα ήταν ένα παιχνίδι το οποίο δεν είχε το επίπεδο της απόλυτης έντασης που πολλές φορές συναντάμε σε τέτοιες αναμετρήσεις. Σε κάθε περίπτωση όμως είναι ένα καθαρό παιχνίδι το οποίο για να δούμε αν θα τελειώσει με πιο ωραίο τρόπο. Πάρα πολλά χτυπήματα εδώ και λακτίσματα και πυγμαχία περιλαμβάνεται στο μενού. Γόνατο από τον Καλιονίδη, κατεβαίνει στη συνέχεια, τον έχει αγκαλιάσει εκεί και δέχεται τη σύσταση από τον Θεοδωρακάκο ο Κιόσκου. Πολύ δυνατό το δεξί στο τελείωμα του Αλβανού, πάει να αποφύγει στη συνέχεια ο Καλιονίδης, τελείωσε με ένα άστοχο δικό του δεξί και κάπως έτσι αυτή είναι και η τελευταία εικόνα που έχουμε από το παιχνίδι των δύο αθλητών. Λίγο πριν την ολοκλήρωση της Undercards, το 5ο Spartans Night της ελληνικής ιστορίας των μαχητικών αθλημάτων, της διοργάνωσης υπό την αιγίδα του Γιώργου Χαλκίδη και του Μπάμπη Παπαδόπουλου. Στιγμιότυπα από τον τρίτο γύρο ανάμεσα στους δύο αθλητές. Ήταν αγώνας, επαναλαμβάνω, στα 65 κιλά ανάμεσα στον Γκλέρι Κιόσκου, ο οποίος συμμετείχε από την κόκκινη γωνία, και τον Θοδωρή Καλιονίδη, ο οποίος συμμετείχε από την μπλε. Κιόσκου ήταν αρκετά πιο σωματώδης, φάνηκε σε σειρά περιπτώσεων να το κεφαλαιοποιεί αυτό. Με εξτραγύρο. Δεν υπάρχει ακόμα λευκός καπνός. Έχουμε ακόμα αρκετή διαδικασία η οποία θα μεσολαβήσει προκειμένου να δούμε ποιος από τους δύο αθλητές θα σηκώσει εν τέλει το χέρι του περί χαρίς για το αποτέλεσμα του αγώνα. Πρώτο παιχνίδι της βραδιάς, το οποίο πηγαίνει στον έξτρα γύρο. Κάτι το οποίο αυτονόητα έρχεται ως ένα πολύ ωραίο άκουσμα προς το κοινό στις εξέδρες της Σούνελ Αρίνα. Τώρα εδώ θα τα παίξουν όλα για όλα. Τους δίνεται μια νέα ευκαιρία να πιέσουν περισσότερο, για να δούμε αν ο Κιόσκου θα συνεχίσει να έχει το φαινομενικό προβάδισμα στο παιχνίδι, αν ο Καλιονίδης θα αντιδράσει. Μεγαλύτερη παθητικότητα εδώ από τον αθλητή της BJ Academy. Ο Αλβανός αθλητής της ομάδας του Γιώργου Θεοδωρόπουλου μοιάζει να είναι πιο απειλητικός σε σειρά περιπτώσεων. Και σίγουρα το γεγονός ότι είναι πιο ψηλό παιδί τον βολεύει αρκετά. Ο Καλιονίδης επιδιώκει να παίξει από πιο κοντά. Δεν είναι εύκολο όμως να βρει την απόσταση και να σπάσει με τα δικά του χτυπήματα το αμυντικό μπλοκ του αντιπάλου του. Προφανώς η κούραση έχει μπει και αυτή στο παιχνίδι τώρα. Δεν βλέπουμε τα ίδια αποθέματα ενέργειας. Πιο βαριά, πιο ράθιμα τα χτυπήματα, με μικρότερη ταχύτητα. Απομένει ένα ακόμα λεπτό. Πέρασε νομίζω το αριστερό εκεί από τον Θοδωρή Καλιονίδη.
Ο Δρακάκος χωρίζει τους δύο αθλητές. Το λάκτισμα από τον Καλιονίδη. Απάντησε στη συνέχεια με χτυπήματα στο σώμα με τα χέρια του ο Κιόσκου. Αρκετά πεσμένα τα επίπεδα ταχύτητας σε αυτό το χρονικό σημείο. Συνθήκη εύλογη, αν συνυπολογίσουμε ότι αυτός ο γύρος ήταν εκτός πλάνου. Ο έξτρα γύρος, ο τέταρτος. Όχι πολύ εύστοχο το αριστερό στο σώμα από τον Κιόσκου. Το σκύβει στη συνέχεια, θα αποφύγει την προσπάθεια του Καλιονίδη. Το ίδιο θα συμβεί και από τον αθλητή της BG Academy. Το γόνατο δεν θα φτάσει στο σημείο που θέλει ο Κιόσκου. 20 δευτερόλεπτα για την εκπνοή του έξτρα γύρου στο παιχνίδι των 65 κιλών. Λίγο πριν το τέλος της Undercard στο 5ο Spartans Night εδώ στην Σούνελ Αρίνα, στο πρώην Ολυμπιακό Κέντρο Πάλης στην βορειοδυτική Αττική, στα Αναλιώσια. Κάπου εδώ έρχεται επίσημα η αυλαία. Θεοδωρόπουλος και Παπαδόπουλος βγάζουν τα προστατευτικά από τα γάντια των αθλητών τους και αυτοί θα πάρουν θέση στο κέντρο του ring προκειμένου να ακούσουν την αναγγελία. Καθώς το παιχνίδι έχει πάει σε απόφαση, δεν είχαμε knockdown, δεν είχαμε κάποια διακοπή. Όλα θα κρυφθούν από τις αποφάσεις των κριτών. Ποιος που έχει ήδη πάρει θέση στο κέντρο. Πάμε να δούμε και τα στιγμιότυπα, τα καλύτερα στιγμιότυπα από τον έξτρα γύρο. Ο οποίος δυστυχώς, μάλλον όχι δυστυχώς, μέσα στο πρόγραμμα είναι τα πάντα. Καθορίστηκε σε πολύ μεγάλο βαθμό από την κόπωση των δύο αθλητών. Φαίνεται, αν παρατηρήσουμε τα χτυπήματα, δεν έχουν την έκρηξη, δεν έχουν την ένταση, δεν έχουν την ευστοχία, αν θέλετε, που μπορεί να έχουν τα χτυπήματα στους πρώτους γύρους. Θοδωρής Καλιονίδης και Γκλέρι Κιόσκου αναμένουν. Κιόσκου από την κόκκινη γωνία, Καλιονίδης από την μπλε. Το χέρι σχεδόν όρθιο και από τους δύο. Και μπαίνει στο ring και ο announcer της βραδιάς, ο Ντάνιελ Όστιν, ο οποίος έχει φέρει έναν πολύ ωραίο διεθνή αέρα στην βραδιά. All three judges scored the same way, all in favor of your winner by unanimous decision. Η απόφαση θα είναι ομόφωνη ως προς τον νικητή. Και νικήτρια θα είναι η κόκκινη γωνία.